Γεια σας παιδιά, Κυριακή 31 Μαρτίου. Έχουμε έρθει πάλι στο βουνό να μαζέψουμε μορχέλες εδώ με το λαγωνικό. Και αυτή η χρονιά έχει μια ιδιαιτερότητα. Βέβαια κάθε χρονιά έχει τις ιδιαιτερότητές της. Αυτή η χρονιά συγκεκριμένα όλες οι μορχέλες έχουν σκάσει μύτη πολύ νωρίς. Δηλαδή ήδη δεν έχει μπει Απρίλιος και εμείς μαζεύουμε μορχέλες, ενώ άλλη χρονιά δεν έχει συμβεί αυτό. Πριν τον Απρίλιο δεν μαζεύαμε. Δηλαδή πριν τον Απρίλιο τις βρίσκαμε baby, τις αφήναμε και ξαναρχόμασταν μετά τον Απρίλιο και μαζεύαμε. Τώρα ήδη από 25 Μαρτίου μάζευα μορχέλες. Είναι πολύ νωρίς δηλαδή βγήκα φέτος. Η άνοιξη έχει έρθει πιο νωρίς. Πέρσι και πρόπερσι ούτε καν είχαν εμφανιστεί οι μορχέλες πριν τον Απρίλιο. Δηλαδή ούτε καν οι baby δεν υπήρχαν. Και τώρα υπάρχουν παντού σε πλήρη ανάπτυξη σε πολλά μέρη. Και κάτι άλλο το οποίο μπορεί να μας χαλάσει τα σχέδια φέτος είναι ότι έρχεται μίνι καύσωνας. Οι βροχές έχουν προηγηθεί εδώ και τουλάχιστον μια μισή εβδομάδα και αυτό δεν ξέρω πώς θα επηρεάσει την καρποφορία των μορχελών. Μπορεί δηλαδή να μην ξαναβρούμε από εδώ και πέρα, να είναι αυτές οι πρώτες και οι τελευταίες. Θα το δούμε αυτό. Τώρα πάμε να δούμε σε ένα μέρος όπου έχω αφήσει κάποιες μικρές. Τις έχω αφήσει πολύ μικρές, όταν τις πρωτοβρήκα 25 Μαρτίου. Μετά πριν 3 μέρες ξαναήρθα. Τις ξαναείδα εκεί πέρα, ξανά μεγάλωναν. Τώρα λογικά θα είναι έτοιμες για κόψιμο. Αν με το καλό δεν έχει βρει το μέρος κάποιος άλλος και τις έχει κόψει. Οι φόβοι μου επιβεβαιώθηκαν παιδιά. Πράγματι κάποιος μάζεψε εδώ στο μέρος που είχα αφήσει μικρές. Δεν με χαλάει καθόλου. Τουλάχιστον εγώ έκανα το σωστό. Κάποιος τις μάζεψε πριν έρθω εδώ, αλλά μάλλον σε καλό μέγεθος τις μάζεψε. Και όχι μόνο αυτό, έχει αφήσει και μικρές. Δεν ξέρω αν τις άφησε γιατί είναι σαν και εμένα ευαισθητοποιημένο σε αυτό το θέμα το να αφήνουμε μικρές μορχέλες, ή αν δεν τις είδε. Πάντως είναι μικρές, τις οποίες ακόμα δεν τις κόβω. Θα έρθω σε 2-3 μέρες πάλι για να τις κόψω. Είναι πολύ μικρές για να κοπούν. Και εύχομαι να τις βρω πάλι εγώ εδώ πέρα και όχι αυτός. Αλλά ακόμα και αν τις βρει αυτός δεν πειράζει, γιατί έκανε το σωστό αυτή τη φορά και άφησε και αυτός μικρές. Και πάντα να το κάνετε αυτό. Είναι ο πιο σωστός τρόπος για να διαχειριζόμαστε τις μορχέλες. Και έχουμε όλοι και είμαστε όλοι ικανοποιημένοι. Μην κάνετε ένα μέρος σκούπα και μαζεύετε μικρές, μεγάλες, όλες, δεν είναι καλό. Και θα φύγω τώρα από εδώ. Θα πάω σε άλλο μέρος, το οποίο επίσης το ξέρουν κάποιοι. Θα δούμε, θα βρω εκεί ή θα γίνει το ίδιο με εδώ. Είδομεν. Το λαγωνικό θα τις κόψει προσεκτικά. Τέλεια. Κι άλλη. Κόβουμε την καλούτσικη, ναι. Και από πίσω μείνει και να αφήνουμε. Μια πολύ ωραία, μεγάλη, αλλά πλαγιασμένη. Κάτι την πλάγιασε. Οκ. Μάλλον επειδή εξασθένησε το ποδαράκι της, γι' αυτό στράβωσε και έπεσε. Ας να αφήσουμε αυτήν. Μιας και θα ξαναρθούμε, θα πάρουμε την καλή μόνο. Πολύ ωραία. Εδώ ένα άλλο μικρό γκρουπάκι από μορφελίτσες, τις οποίες πριν 5 μέρες τις ξαναβρήκα και ήταν πάρα πολύ μικρές. Τώρα μεγαλώνουν, αλλά πάλι δεν είναι τέρμα μεγάλες όπως τις θέλω. Οπότε δες τι κάνει η Κατρίνα, τις κρύβει.
Και ακόμα και αν έρθει κάποιος και μαζέψει όλες τις άφησα μικρές, αυτές μπορεί να μην τις βρει. Ωραία. Πάντως αφήσαμε αρκετές τριγύρω εδώ πέρα και φαντάζομαι θα τις βρω σε 4 μέρες που θα έρθω. Okay. Δέστε παιδιά εκεί πέρα ένα πανέμορφο γκρουπάκι. Ναι. Δέστε εδώ παιδιά, τι όμορφο που είναι. Μπουμπούκι. Μια τέλεια μορφελίτσα. Μπράβο baby. Φεύγουμε τώρα να πάμε σε άλλο σημείο. Σε αυτό το μέρος που ήμουν επίσης άφησα μικρές. Επίσης θα ξαναέρθω σε λίγες μέρες. Αρκετές άφησα. Και τώρα εκεί που πάμε είναι ένα μέρος το οποίο το είχα ανακαλύψει πέρσι αργά. Είχα έρθει τέλη Απριλίου. Δεν πιστεύω ότι θα βρω μορχέλες τέλη Απριλίου. Για τη βόλτα πιο πολύ. Αλλά έπεσα πάνω σε ένα μέρος προς το τέλος της βόλτας μου κιόλας, καθώς τέλεινα τη βόλτα μου, το οποίο ήταν γεμάτο μορχέλες, αλλά περασμένες όλες. Δεν μάζεψα καμία, ήταν όλες πλέον σάπιες. Αλλά τώρα, επειδή έμαθα το μέρος, πάω εκεί να τις βρω, να δω σε τι φάση θα βρίσκονται. Μπορεί να είναι νωρίς ακόμα για εκείνο το μέρος, να μην έχουν βγει ακόμα. Μπορεί να είναι έτοιμες, θα δούμε. Πάντως, αν πάτε στο περσινό μου βίντεο, θα δείτε είναι η τελευταία ανακάλυψη που είχα κάνει προς το τέλος του βίντεο, που είχα βρει το μέρος με τις υπερόριμες. Για να δούμε πώς θα το βρούμε τώρα στο μέρος. Λοιπόν, φτάσαμε παιδιά στο μέρος και όντως είναι γεμάτο και είναι όλες έτοιμες για να τις μαζέψω. Δεν το περίμενα αυτό. Λοιπόν, πάμε να δούμε εδώ το αλαγωνικό να τις μαζεύει. Όλες, γιατί είναι όλες έτοιμες για μάζεμα. Δεν χρειάζεται να αφήσουμε κάποιες, δεν βλέπω μικρές. Δεν περίμενα να τις βρω έτοιμες για μάζεμα, περίμενα να βρω μικρούλες εδώ. Γιατί πέρσι εδώ εμφανίστηκαν, ας το πω, 20 Απριλίου και εμείς τις μαζέψαμε 30 Απριλίου. Δεν τις μαζέψαμε, ήταν χαλασμένες 30 Απριλίου. Αλλά πριν μπει ο Απρίλιος εδώ να είναι έτοιμες, αυτό επιβεβαιώνει αυτό που λέω, ότι φέτος όλα είναι νωρίτερα. Έως και 2 εβδομάδες νωρίτερα μπορεί να είναι όλα. Αυτήν εδώ θα την αφήσω. Leave it here to live. Ωραία. Ποιος ξέρει, μπορεί όταν θα έρθουμε ξανά εδώ σε καμιά 5-6 μέρες να βρούμε και άλλες, οι οποίες τώρα δεν θα τις δούμε γιατί είναι μικρές. Οπότε μαζί με αυτές που αφήνω τώρα μεσαίες θα βρω και τις υπόλοιπες. The small no, the big one. Θα την αφήσω. Very nice the develop. Εδώ βλέπω αρκετές μεγαλούτσικες. Φοβερό μέρος αυτό, παιδιά. Το ανακάλυψα πέρσι και θα γίνει ένα από τα αγαπημένα μου μέρη. Όλες αυτές που μαζεύω τώρα, πέρσι τις είχα βρει σάπιες. Τεράστιες μεν, αλλά σάπιες. Δεν μάζεψα καμία εδώ πέρα. Leave the small. Βλέπω εκεί στην πλαγιά πάρα πολλές.
Ναι, μάζεψε. Α, τι να τις κάνω αυτές, για πέστε μου. Άσες εδώ, να μεγαλώσουν κι άλλο. Εκεί έχει πολλές εκεί πάνω, το καλαγωνικό τερλέντε που τις βλέπει. Πάρω αυτή. Συγγνώμη. Και να την πάρω εγώ, να μην πηγαίνει παντού το λαγωνικό. Εκεί μία. Φοβερό μέρος. Μορχελοπαράδεισος. Να πάει, συγγνώμη. Εδώ, άλλες δύο. Είναι μέρος που το χτυπάει πολύ ήλιος και μάλλον είναι μέρος που βγαίνουν λίγο πρόωρες εδώ. Δεν worry, babe, just ένα κλαδάκι έπεσε. Πιθανόν ένα σκύλος πάτησε εκεί, έπεσε το κλαδί και το λαγωνικό κατατρώμαξε. Μην πειράζει. Εδώ τώρα δέστε τι γίνεται. Πω. Πάμε. Πολύ ωραία. Εδώ είναι η κατηγορία σχυροβομβίδες όπως τους λέω. Γεμίζουν τη χούφτα. Μόνο τη μία θα πάρεις, only the one. Very good. Εδώ. Και νομίζω κάπου εδώ τελειώνει, βέβαια θα κλείσω τώρα το βίντεο, θα κινηθώ στην περιοχή να βρω κι άλλες. Εδώ είναι οι τελευταίες που βλέπω για την ώρα. Α, και άλλες εκεί πίσω. Όλα. Ναι. Δεν ξέρω αν καλά που αφήνω κάποιες για 4 μέρες μετά. Γιατί έρχεται, είπαμε, πολύ ζέστη από εδώ και πέρα. Ίσως τις βρω ξερές, ίσως δεν τις βρω. Πάντως μικρές δεν αφήνω, μεσαίες αφήνω. Εδώ πάνω στην πλαγιά βλέπω. Εδώ κάτω βλέπω. Leave one, take the other. Ωραία. Εκεί βλέπω μια τέλεια για φωτογραφία. Πανέμορφη. Πρωτογενής. Τώρα στην πλαγιά βλέπω αρκετές. Δεν σας χτυπάει ο ήλιος έντονα. Αυτές δεν έπρεπε να τις αφήσω ούτε μια μέρα. Μπορεί σε 2 μέρες να μην είναι πλέον φρέσκες αυτές οι δύο. Φεύγουμε τώρα από το μέρος το οποίο αποδείχτηκε μαγικός κήπος. Και καλός μαγικός κήπος ήδη. Δέστε το καλαθάκι μου, μισογέμισε. Μόνο από εκεί. Πάμε τώρα σε άλλα μέρη. Απλά κάτι που ήθελα να πω για τις μορχέλες. Το κυνήγι της μορχέλας είναι πάρα πολύ περίεργο. Εκτός ότι είναι και πολύ δύσκολο, είναι και πολύ περίεργο. Γιατί όλες οι μορχέλες, όπως είδατε τώρα στο μαγικό κήπο, είναι μαζεμένες σε ένα συγκεκριμένο μέρος. Δηλαδή 50 τετραγωνικά μέτρα γύρω-γύρω, εκεί είναι οι μορχέλες. Αν ψάξεις όλο το στρέμμα, τι όλο το στρέμμα, 20 στρέμματα γύρω-γύρω από εκείνο το μέρος, δεν υπάρχει ούτε μία. Έτσι είναι οι μορχέλες, δηλαδή βγαίνουν πολλές πυκνές σε κάποια μέρη και μετά για μεγάλες αποστάσεις δεν έχει άλλες. Δηλαδή δεν τις βρίσκεις διασκορπισμένες παντού στο δάσος και περπατώντας μαζεύεις από εδώ και από εκεί. Γι' αυτό πρέπει να ξέρεις μέρη με μορχέλες και να πηγαίνεις σε αυτά τα μέρη συγκεκριμένα. Άμα από κάποια μέρη πέρασες και δεν είχε μορχέλες, καλό είναι να μην σπαταλάς το χρόνο σου την επόμενη χρονιά και την επόμενη χρονιά.
Καλό είναι να πηγαίνεις σε νέα μέρη να βρίσκεις καινούργιες μορχέλες, αλλά σήμερα που έχεις πάει ήδη και δεν βρήκες κάτι, νομίζω απλά χάνεις το χρόνο σου. Εκεί δεν θα βγουν μορχέλες. Σπάνια. Εδώ είναι ένα μέρος στο οποίο όχι απλά θα αφήσω μικρές, αλλά και μεσαίες. Θα το ρισκάρω για να τις βρω μεγάλες. Αλλά κάτι τέτοιες τις παίρνω, θεωρούνται μεγάλες. Αυτή εδώ είναι μεγάλη προς μεσαία, θα την αφήσω έτσι να υπάρχει μια που θα τη βρω γίγας. Και άλλες τέτοιες άφησα εδώ γύρω, μεσαίες, που θα τις βρω πολύ μεγάλες φαντάζομαι, αν όλα πάνε καλά. Εδώ παιδιά θα κάνω ένα πείραμα, τα οποία τα αποτελέσματα θα φανούν του χρόνου. Τι θα κάνω, έχω εδώ ένα μπουκάλι στο οποίο έχω βάλει μερικές μορχέλες μέσα, τις οποίες τις ξεδιάλεξα από αυτές που είχα μαζέψει πριν 5 μέρες, που δεν ήταν πολύ καλές. Τις έβαλα εδώ μέσα. Αυτό τώρα το νερό είναι γεμάτο σπόρια. Δηλαδή οι μορχέλες έχουν μέσα δισεκατομμύρια σπόρια μέσα στη σάρκα τους. Αυτό το νερό ήδη περιέχει δισεκατομμύρια σπέρματα. Γιατί τα λέω σπέρματα? Είναι σπέρματα και οι σπόροι. Τέλος πάντων, σπόροι θα τους ρίξω εδώ σε αυτά τα δύο δέντρα. Σαν σημάδι τα έχω τα δέντρα και θα δω του χρόνου αν βγει και εδώ κάτι. Εδώ δεν βγαίνει κάτι, δηλαδή δεν είναι μέρος που βγάζει μορχέλες. Θα δω άμα βγουν του χρόνου. Εγώ θα ρίξω απλά το νερό το οποίο περιέχει πολλά σπόρια. Και θα δούμε του χρόνου τι θα γίνει. Να θυμάστε εσείς από αυτά τα δύο δέντρα, του χρόνου θα σας ξαναδείξω αυτά τα δύο δέντρα ακριβώς και τι γίνεται εδώ. Αν γίνεται κάτι, δεν μπορώ να προβλέψω. Ωραία, πάμε. Ένα από τα προβλήματα που έχουν δημιουργηθεί με την πρόωρη άνοιξη είναι ότι σε κάποια μέρη έχουν μεγαλώσει πολύ τα χόρτα και δεν μπορείς να βρεις μορχέλες εύκολα όταν τα χόρτα είναι μεγάλα. Ας πούμε εδώ στο μέρος που είμαι τώρα, θυμάμαι όταν μαζεύα άλλες χρονιές, τα χόρτα ήταν σαφώς χαμηλότερα αυτή την εποχή και έβλεπα από μακριά τις μορχέλες. Τώρα είναι πολύ δυσκολότερο να βρω μορχέλες, γιατί ήδη η βλάστηση είναι πυκνή. Θα δούμε. Βρήκαμε ακόμα ένα ωραίο έτσι μίνι μικρό μαγικό κήπο. Δέστε εδώ. Έχει 5 μορχελίτσες. Μερικές ακόμα παραδίπλα, μεγάλες, ωραίες, έτοιμες για μάζεμα. Και κάτω. Εδώ. Είναι και εκείνη. Τέλεια. Για να ψάξουμε πιο διεξοδικά το μέρος, πιο πέρα έχει μία, εδώ έχει μια πολύ ωραία, δέστε. Πάρα πολύ ωραία. Μία θα πάει να μαζέψει το αγωνικό εκεί πέρα. Εδώ μία κρύβεται. Κρυμμένες, καλά κρυμμένες είναι αυτές εδώ. Ή να τις βρει ο απλός άνθρωπος. Εδώ θέλει να έρθει ειδικά εκπαιδευμένος άνθρωπος. Εδώ γεμάτο baby. Δέστε μια baby τέλεια, αυτή θα γίνει πανέμορφη. Θέλει χρόνο για να μεγαλώσει. Εδώ babies θέλουν χρόνο για να μεγαλώσουν. Θα σας δείξω προς τα εκεί. Υπάρχουν και άλλες baby που θέλουν χρόνο για να μεγαλώσουν. Εδώ έχει δυο τύπου μεσαίες, αλλά μιας και θα έρθω για τις baby, θα τις αφήσω αυτές να γίνουν γίγας. Είναι καλό επίσης να αφήνεις και μεσαίες, όχι μόνο baby. Δέστε εδώ, baby, baby, baby. Και γενικά έχει πολλές εδώ γύρω η περιοχή. Και όμορφες εδώ, αυτές που βγαίνουν σε αυτό το μέρος, τις θεωρώ πολύ όμορφες μορχέλες. Εδώ, θα τις αφήσω, θα έρθω μεθαύριο, όχι μεθαύριο, σε 3 μέρες για να μαζέψω εδώ πέρα. Λαγωνικό, για να δω τι μάζεψες. Τελειώσαμε και για σήμερα, παιδιά. Έχουμε μαζέψει 2 καλάθια, ή ένα γεμάτο ή 2 μισογεμάτα. Είμαστε πολύ κουρασμένοι για 2 λόγους. Ένας είναι ότι γενικά το κυνήγι της μορχέλας είναι κουραστικό. Σκαρφαλώνεις, κατεβαίνεις, πηγαίνεις μεγάλες αποστάσεις, σκύβεις μέσα σε αγκάθια, κάνεις σέρπινγκ σε άλλα μέρη. Κοιτάξτε, είμαι και πολύ βρώμικος, πληγωμένος. Πάντα έτσι, πάντα αυτό συμβαίνει.
Επίσης είχε πολύ ζέστη, ένας ακόμα λόγος. Άλλες εποχές τέτοια ημερομηνία, πριν ακόμα μπει ο Απρίλιος, δεν έχει τόση ζέστη. Πρώτη φορά είναι αυτό που συμβαίνει φέτος, τόσο ζέστη, τόσο δυνατός ήλιος. Επίσης δεν ξέρω τι θα συμβεί από εδώ και πέρα. Θα συνεχίσουν να βγαίνουν, θα σταματήσει η καρποφορία τους. Θα το δούμε. Εμείς στο βουνό θα πηγαίνουμε έτσι κι αλλιώς. Θα δούμε. Πάντως έρχεται πολύ ζεστός καιρός, πολύ ζεστές μέρες σαν οι επόμενες. Και βροχή δεν αναμένεται. Άρα θα δείξει. Αυτό ήταν και σήμερα το βίντεο. Εύχομαι να σας άρεσε. Γεια σας.